Έλα, έλα. Θες να πούμε κανένα τραγουδάκι? Όχι. Θες ένα μπισκοτάκι? Όχι. Θες... Να φύγουμε. Βρε Κατερίνα μου, δεν τα είπαμε αυτά. Άσε μας τα Σπάιρους. Πρωτοχρονιάτικα εδώ πάλι θα τη βγάλουμε. Ούτως ή άλλως, όλη τη χρονιά εδώ είμαι. Αφού εδώ δουλεύεις. Άλλο αυτό. Πώς μπορώ να σου φτιάξω το κέφι? Έλα, πες μου. Βάλε φωτιά στο μαγαζί. Έλα τώρα, ξεχόλα. Να κάνουμε κάτι χριστουγεννιάτικο. Κατερίνα, σειρά σου. Τυφλός. Ωραία. Τι θα παίξουμε τώρα? Κουκομονό, κουκοδιπλό, δηλωτή. Παίξτε εσείς, έχω εγώ μια δουλίτσα και έρχομαι. Πού πάει αυτή? Τέλος πάντων, συνεχίζουμε εμείς. 1 hour later. How y'all doing? Βρε καλώς την Ρίγας. Ρε, μη λες τα φύλλα μου. Ρίγα το λέγανε. Ποιον? Έναν τύπο απέναντι. Καλά θα πάει το 26.